Και γεια σας παιδιά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Doors με τον αδερφό μου. Ναι. Το έχουμε ξεκινήσει ήδη γιατί πριν κάτι έπαθε και δεν έκανε βίντεο οπότε. Έχει ένα θέματάκι το κινητό μου που... τι έγινε? Παιδιά, δεν ξέρω τι στο καλό έγινε. Χάσαμε. You died to rush. Τέλεια. Δεν ήθελα να προλάβω την τουλάπα και δεν πρόλαβα. Όντως τώρα. What? Δεν με νοιάζει, εγώ θέλω να νικήσω. Λοιπόν, ο Μπέικον έμεινε. Λοιπόν παιδιά, είμαστε εδώ στο lobby. Lobby, δεν ξέρω πώς λέγεται. Εδώ ρε. Πού είσαι? What? Πού είσαι? Παιδιά, το βλέπετε? Περίμενε, όχι, μην πεις. Δεν έχω μπει. Έχεις μπει. Όχι. Νόμιζα εσύ ήσουν αυτή ρε. What? Νόμιζα εσύ, γιατί δεν νοιάζεται και νόμιζα αυτή ήσουν. Πού είσαι? Πάμε να μπούμε εδώ με 4. Με 4. Μπέλα, μπες. Πού είσαι? Μπέλα, τελευταίο. Μπράβο. Τέλος πάντων, μπήκαμε με 2 ατομάκια. 4 ρε. Το ξέρω, λέω με τους άλλους. Αφού εμείς, εντάξει, εμείς ξέρουμε τους αυτούς μας. Αυτούς μας το λέγεται. Αυτούς μας καλέ. Τέλος πάντων, παιδιά. Η αδερφή μου είναι λίγο έτσι, δεν μιλάει. Είναι λίγο περίεργο. Τέλος πάντων, θέλω να πατήσω αυτό το κουμπί ρε. Ωραία, ωραία. Ρε, γιατί δεν έχω εγώ το κουμπάκι για να σκύψω? Να το. Κάποιες φορές κολλάει αυτό. Τώρα εμφανίστηκε. Έλα. Αυτή δεν βλέπω, δεν βλέπω. Ρε, παιδιά, το κλειδί τώρα. παιδιά, καταλαβαίνετε εσείς όταν κλείνουν τα φώτα? Εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Επειδή αυτά... Το πήρε ο άλλος από κάποιες φορές, παιδιά, αυτά τα... πώς λέγεται? Τι θέλω να πω? Τέλος πάντων, να σου πω. Τίποτα, δεν το σπαπώ. Wow. Okay. Δραματικά φαίνεται. Πήραμε λεφτά. Ρε, από εδώ πήγανε οι άλλοι. Wow. Καταιγίδες. Περιμένετε ρε. Ρε, αυτό, εσύ είσαι αργός. Δεν είμαι αργός, απλά ψάχνω. Τι είναι αυτό? Να πάμε τώρα. Ναι, μια χαρά. Τίποτα δεν μας έγινε. Έλα ρε, μου το πήρες. Τέλος πάντων. Πρέπει πρώτα να πάμε εδώ κάτω. What? Όχι. Νομίζω πρέπει να μπούμε εδώ. Δεν ξέρω, πρέπει να μπούμε εδώ ρε. Πού πήγατε? Ανάστε. Εγώ είμαι πίσω. Ήρθα γρήγορα. Περιμένετε με. Ήρθα. What? Τι στο καλό είναι? Πρέπει να βρούμε για κάτι κλειδάκια. Βρήκα λεφτά. Βρήκα λεφτά. Ρε, άνοιξε. Παιδιά, πού πήγατε? Παιδιά, πού είναι? Όχι! Παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, θα αργήσουμε λίγο επειδή ο αδερφός μου παίζει και εγώ έχω σκοτωθεί. Και ένας άλλος έχει σκοτωθεί και έμειναν αυτοί οι 2. Τέλος πάντων, θα κλείσω για να τον περιμένω και θα ανοίξω ξανά. Εντάξει. Να το κλειδί ρε. Ούψ, δεν το κλείσα. Λοιπόν, παιδιά, τέλεια τώρα. Έλα, μπες εδώ με 3 άτομα. Με 3 άτομα ρε. Τέλος πάντων, παιδιά, εμείς οι 2 δεν είμαστε καλοί στα Doors.
και συνεχώς όχι, θα μπούμε εμείς οι δύο. Δεν πειράζει. Αφού γιατί είπες να μπούμε με 3. Πάλι επειδή δεν έβρισκα με 2, γι' αυτό. Εγώ Α. δεν ήθελα. Κατάλαβα. Να ξέρετε δεν είμαστε καλά. Τι είναι αυτό? Πάμε. Αχ, κολλάω. Λοιπόν, Πάλι δεν έχω τα κουμπιά ρε. Δεν έχω τα κουμπιά για να σκύψω. δεν πειράζει. Α, τώρα έχω. Πάμε. Τέλος πάντων, πάμε. Πάμε. Ανά. Πάμε στη δεύτερη. Ω, παιδιά, πάμε να τσεκάρουμε κάτι εδώ. Α, 6 λεφτά έχει μόνο. Α, δεν. Δεν μπορούμε. Τι είναι αυτό? Άγγελε, πού είσαι? Εδώ. Τι είναι αυτό? Είναι σκοτεινά. Πρώτη φορά το βλέπω. Παιδιά, εσείς το έχετε δει αυτό? Α, παιδιά. Είναι λίγο Α, εντάξει, άνοιξα. Να ανοίξουν και τα άλλα, επειδή δεν γίνεται. Α, ορίστε και άλλα λεφτά. Άστα να πάρω κι εγώ λίγα. Εντάξει, δεν έχει τώρα. Τόσο Πάμε εδώ πάνω. Ρε, περίμενε, επειδή... What? Wait! Oh my goodness. Καλέ. Πώς κάνεις έτσι? Τέλος πάντων. Ω, Παναγία μου. Τι έπαθες? Με τόση καταιγίδα που είχε. Εντάξει, νομίζεις. Εδώ τι? Εδώ τι έχει, τίποτα. Ελπίζω να μην κλείσει τα φώτα. Λεφτά. Τίποτα. Α, ορίστε, έχει και άλλα λεφτά. Α, αναπτήρα. Αναπτήρα. Α, βρήκες τα αναπτήρα. Περίμενε να βρούμε κάτι άλλο εδώ. Τίποτα, μόνο αυτά είναι. Τέλος πάντων, εδώ τι έχει, τίποτα. Για Ωραία. αυτά σε τρολάω, δεν έχει τίποτα. Μπέλα καλέ. Περίμενε. Τα πήρα εγώ πάνω. Δεν έχει τίποτα έτσι καλέ, μόνο λεφτά που είχε. Μόνο λεφτά. Τι να έχει. Να μην κλείσουν σε παρακαλώ εδώ τα φώτα. Για να κλείσουν έχω αναπτήρα από το δέντρο. Όχι. Να μην ανοιγοκλείσουν εννοώ. Α, κατάλαβα. Για να μην έρθουν... Ω, γιατί έκανε έτσι? Όχι. Πήρα λεφτά. Ρε. Κι εγώ ήθελα. Εγώ έχω πάμε. 55. Πάμε στο 12, έλα. Πόσο γρήγορα φτάσαμε στο 12 ρε? Ξέρω. 13. Δεν Τέλεια. χρειάζεται να τα πούμε γιατί είναι τόσο πολλά. Όντως. Αχ, τι είναι αυτό? Αχ, πρέπει να σκύψουμε. What? Γιατί ήρθες? Μπήκες. Αχ, εγώ νόμιζα έχει τέρατα. Το πούς. Μπες μες στην πολλά. Γιατί με μην πεις τώρα. Γιατί δεν μπορείς να αναπνέσεις μετά. Κάσε λίγο να... Παιδιά, ελπίζω να μην τρομάξα. Δεν ακούγεται. Παιδιά, δεν ακούγεται κάτι. Όχι, δεν ακούγεται. Όχι, δεν ακούγεται. Πάμε. Τρόμαξα, νομίζω ήταν εκείνο. Ναι, παιδιά, εσείς ακούσατε που είχε κάτι... Δεν ξέρω, κάτι ακούστηκε. Αχ, είναι τρομακτικό. Είναι τρομακτικό. Όχι, Άγγελε, μπες μέσα. Ω, Παναγία μου. Yes. Πρώτη φορά νικήσαμε. Τι είναι. Βασικά μπήκαμε στη τουλάπα. Πρώτη φορά τα καταφέραμε. Α, αυτό είναι εύκολο. Πρέπει να βάλεις εκείνα εκεί. Okay. Εντάξει, παιδιά, πρέπει να κάνουμε κάτι puzzle. Εδώ, παίρνουμε αυτά. Το παίρνουμε, το βάζουμε εδώ νομίζω. Ναι. Αυτό το Το βάζουμε. παίρνουμε αυτό και το βάζουμε. Εδώ βάζουμε αυτό. Αυτό το βάλω στο... Ορίστε, άνοιξε. Wow. Α, Άγγελε. Πόσο με τρόμαξε, κάτι είδα. Δεν ήταν κάτι έτσι. Ρε, πόσο τρόμαξε, τι είναι αυτό. Τι είναι, νόμιζα ήταν
Α, αυτό δεν θυμάσαι ρε. Αυτά εδώ πέρα που γράφουν και... Γραφτομηχανή νομίζω λέγεται. Ναι. Τέλος πάντων, μας νοιάζει αυτό τώρα. Τώρα πρέπει να θέλουμε, μας νοιάζει να νικήσουμε. Να, εκεί είναι το άλλο. Οκ. Αχ, τι! Πώς θα πάμε εκεί πέρα, Πριν που πήγαμε πριν και δεν θυμάμαι. Να, από εδώ. Αχ, what? Πού είσαι? Έλα, από εδώ. Α, να, από εδώ, ρε. Παιδιά. Δεν πειράζει. Ρε, έκανε αυτό το πράγμα. Εσύ έχεις τον αναπτήρα αυτό. Ναι. Ωραία σε λεφτά. 120. Άγγελε. Φοβάμαι. Το ξέρω. Σκοτώθηκες. Όχι. Ευτυχώς. Να σε. Ευτυχώς δεν σε έχασα ρε. Θα ήμουν μόνη μου. Θα τρομάζεσαι με αυτούς. Παναγία μου, με τρόμαξε. Παιδιά, πώς σου θα... Πάλι όχι. Όχι. Παιδιά, δεν βλέπω κάτω. Παιδιά, το είδα πως σου τρόμαξα. Πάλι. Εδώ έχει πολλά τέρατα. Παιδιά, δεν βλέπω. Και πάλι και σκοτώθηκα. Δεν βλέπω τίποτα. Πέθανα. Θέλω κι εγώ να σκοτωθώ. Τέλος, παιδιά, βγαίνω. Δεν γίνεται να κάτσω μόνη μου. Και παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε το like και εγγραφή.